Είναι στιγμές που τη φύση μου θυμάμαι. Ξέρουμε πως είναι να φροντίζεις αυτό που αγαπάς. Γι' αυτό και εμείς φροντίζουμε να επιλέγουμε την καλύτερη ποιότητα Evive. Για να μπορείς να την απολαμβάνεις κάθε στιγμή. Πορτοκαλάδα Evive. Η μόνη με χυμό Evive. Βρες την Evive σου. Τώρα όλη η ποιότητα Evive σε απίστευτες τιμές. Τι? Έρχομαι αμέσως. Φεύγω. Τα πορτοκάλια είναι πάντα η πρώτη μου σκέψη. Όπως ο πατέρας μου, όπως και ο παππούς μου, μεγάλωσαν στους πορτοκαλιώνες του Άργους. Λέγομαι Κώστας Σωτηράκος και δίνω τα πορτοκάλια μου στην Evive. Τα διαλέγω με πολύ προσοχή, γιατί ξέρω πόσο σημαντικός είναι ο χυμός τους για όλους μας. Και χάρη στην Evive φτάνει στο ποτήρι σας. Νέα Evive με πορτοκάλια Πελοποννήσου και ροδάκινα Μακεδονίας. Πορτοκάλι ή ροδάκινο? Και τα δύο. Νέα αγαπημένη Evive με πορτοκάλια Πελοποννήσου και ροδάκινα Μακεδονίας. Και σε αναψυκτικό.